Πέρα ποιητά. Βίζω τα φώτα. Βεβαίως. Θα βγάλεις μπότα. Τα βγάλεις τον μπότα μετά. Βγάλει μπότα, σβήσει φώτα. Έλα. Σήμερα λοιπόν άρχεται η βραδιά επίσης με θέμα η σκνήπα. Ας μην χάνουμε άλλο χρόνο, γιατί άλλωστε ποιο είναι το μάθημα ζωής που δίνει αυτή εδώ η εκπομπή? Να μην χάνουμε χρόνο και κάτι μπορούμε να κάνουμε τώρα, να μην το αφήνουμε για μετά. Ποιητά Στέφανε. Ναι. Είστε ο πρώτος. Μπορείτε να φορέσετε την Τίβενο, παρακαλώ. Μην κάνεις ποτέ κάτι που να βάλεις για αύριο. Ακριβώς. Σήμερα. Και αν κάτι είναι πολύ δύσκολο να το κάνεις, δεν αξίζει να γίνει. Ποιητά Στέφανε. Παίρνα την Τίβενο στο λαιμό σου. Καλησπέρα. Το ποίημα μου λέγεται Ντο Ματζόρε. Μάλιστα. Ντο Ματζόρε. Είναι άλλο ποίημα αυτό, ρε. Άλλο ποίημα πάλι. Προηγούμενες εβδομάδες είναι. Τι φλάκα. Είναι το χαρτί προηγούμενες εβδομάδες. Sorry, συγγνώμη, με συγχωρείτε. Σας παρακαλώ. Το ποίημα μου λέγεται Το ποτό. Μάλιστα. Βγαίνει ο άνθρωπος το βράδυ, πίνει 5-6 ποτά μες στο σκοτάδι. Ίσως κι άλλα 5 για να χαλαρώσει. Όλα με μια όμορφα ίσως να τα νιώσει. Αν μετά όμως γίνει το σεξ, το να το κάνει σωστά πάει 3 στη σεξ. «50-50». Έτσι ήμουν κι εγώ όταν σε είδα και μου χαμογέλασες κι ας ήμουν Σαμαρίδα. Πήγαμε στο σπίτι σου σε μια γκαρσονιέρα. Πέρασα κανένα 20 λεπτό πάνω από την πανιέρα. Ήρθα πάλι όμως αχήμαρος στην κάμαρα. Τα είχες όλα, χειροπέδες, μαστίγιο και κάμερα. Όλα ήταν τέλεια, μα εγώ ελάχιστα άντεξα. Και με κατηγόρησες γι' αυτό, μα δεν είχες καθόλου τσίπα. Πουλάς τρελίτσα μωρή, αφού ήμουν τελείως κνήπα. Τι λέει, Σε ευχαριστούμε. Αυτό δεν ήταν ποίημα. Ήταν ταξίδι. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. Ευχαριστούμε για το ταξίδι, Στέφανε. Η Μαρίνα λέει ερεθίστηκα λίγο. Εδώ. Το ποίημα μου αφορά έναν εκπλήρωτο Καλησπέρα έρωτα. ποιητά Σταμ. Καλησπέρα. Γεια σου Σταμάτη. Μιλάω για έναν έρωτα. Γεια σου Σταμάτη. Γεια σου Στέφανε. Τσιφτή. Χθες το βράδυ. Περίμενε, πώς λέγεται? Η σκνήπα. Ναι, Η σκνήπα. εγώ πάντα είμαι on target. Η σκνήπα. Η σκνήπα. Χθες το βράδυ ήμουν σκνήπα. Τάτσουξα για σένα, Μέρη. Τι σου ζήτησα? Μια πίτα. Και εσύ έβγαλες ματσέρι. Ματσέρι. Τι είναι αυτό, σου λέω, μωρή? Τώρα θες να με σκοτώσεις? Άναψε κανένα κερί και έλα όλα να τα δώσεις. Μάλιστα. Αλλά εσύ ήσουν αλλού. Σ' άλλο να άνοιγες το φύλλο. Έχω κάνει, λέω, μαντού. Ας πάμε το σκύλο. Σας ευχαριστώ ποιητές μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε για τον οργασμό.